Πριν λίγο καιρό κάναμε μια πρώτη παρουσίαση, ουσιαστικά ένα πρώτο άνοιγμα του νέου μοντέλου, του νέου TZMAP. Είδαμε έτσι περιληπτικά τι περιέχει μέσα η συσκευασία, καλώδια, βάσεις και ούτω καθεξής. Τώρα, το επόμενο βήμα που πρέπει να κάνουμε είναι να προετοιμάσουμε ουσιαστικά τη συσκευή μας, ώστε να την τοποθετήσουμε στο σκάφος. Θα πάμε να δούμε σήμερα 2-3 βήματα, δηλαδή θα περάσουμε τους χάρτες, θα κατεβάσουμε τους χάρτες, θα κάνουμε εγκατάσταση των χαρτών, θα κάνουμε εγκατάσταση των στιγμάτων που πιθανώς οι περισσότεροι είχαμε σε μια προηγούμενη συσκευή, σε μια συσκευή GP1871-1971. Και τρίτον, θα δούμε ποιες ρυθμίσεις κάνουμε, πώς ρυθμίζουμε το μηχάνημα, ώστε να το βάλουμε στο σκάφος και να το ρίξουμε στη θάλασσα να πάμε να ψαρέψουμε. Πάμε να δούμε αυτές τις κινήσεις, πάμε να δούμε όλη την προετοιμασία, τη βασική προετοιμασία που κάνουμε σε ένα TZMAP, ώστε το μηχάνημα να το χρησιμοποιήσουμε στη θάλασσα και στο ψάρεμα. Πάμε να το δούμε. Λοιπόν, έχω ανοίξει ένα TZMAP 13 και πάμε να δούμε λίγο τι ακριβώς πρέπει να κάνουμε. Γενικά τα μηχανήματα έρχονται όλα στα αγγλικά, οπότε καλό είναι να μπούμε να αλλάξουμε τη γλώσσα. Οπότε πατάμε φουρούνο, settings, general, γενικά, εδώ πάνω είναι η γλώσσα, μπαίνουμε μέσα και επιλέγουμε τη γλώσσα που μας βολεύει. Εμείς θα επιλέξουμε τα ελληνικά. Εδώ μας ενημερώνει ότι θα κάνει επανεκκίνηση στο μηχάνημα για να μετατρέψει όλο το μενού στα ελληνικά, οπότε πατάμε OK και το μηχάνημά μας θα κάνει την επανεκκίνηση. Λοιπόν, και αφού έγινε η επανεκκίνηση του μηχανήματος, ανοίξαμε το μηχάνημα και μας βγάζει αυτό το μήνυμα που το βγάζει στα περισσότερα μοντέλα, το τι θέλουμε να κάνουμε, αν θέλουμε να δούμε μια επίδειξη demo κτλ. Έχει εκπαιδευτική περιήγηση ή να πλοηγηθούμε κατευθείαν στο μηχάνημα. Τώρα, εμείς τι κάνουμε εδώ κάτω μας βγάζει ένα μήνυμα το οποίο μας ρωτάει αν θέλουμε να φαίνεται αυτό το μήνυμα κάθε φορά που ανοίγουμε το μηχάνημα. Εδώ είναι τικαρισμένο, οπότε εμείς αν δεν θέλουμε να βλέπουμε αυτό το μήνυμα, ξετικάρουμε αυτή την επιλογή και πατάμε πλοηγηθείτε. Ένα μήνυμα που βγάζει κλασικά το μηχάνημα για τους χάρτες, το οποίο χρειάζεται η προσοχή μας. Τώρα, εδώ με το που ανοίγει, πλέον το cyber security είναι και αυτό μια απαραίτητη λειτουργία στη ζωή μας και στα ηλεκτρονικά μας μηχανήματα, οπότε πρέπει σε εισαγωγικά μας υποχρεώνει να εισάγουμε, να δημιουργήσουμε ένα κωδικό στο μηχάνημα, οπότε κάθε φορά που θα ανοίγει το μηχάνημα θα πρέπει να βάζουμε αυτόν τον κωδικό. Είναι όπως έχουμε και στα κινητά μας, έτσι, έχουμε ένα κωδικό το οποίο τον χρησιμοποιούμε για να ανοίγουμε τη συσκευή. Πατάμε ναι, επιβεβαίωση και συνέχεια, οπότε εδώ πέρα βάζουμε έναν κωδικό, εξαψήφιο θέλει, εγώ θα βάλω 1, 2, 3, 4, 5, 6, επιβεβαίωση απλά το ξαναπερνάμε άλλη μια φορά, 1, 2, 3, 4, 5, 6 και έχει οριστεί ο κωδικός, προστασία με κωδικό πλέον στην συσκευή. Λοιπόν, τώρα έχουμε αλλάξει τη γλώσσα, πάμε να το δούμε κιόλας, βλέπουμε ότι είναι στα ελληνικά. Τώρα, πρώτη κίνηση ήταν να αλλάξουμε τη γλώσσα. Δεύτερη κίνηση, εντάξει, μας το ζητάει, βάλαμε τον κωδικό. Πάμε τώρα να κάνουμε κάτι το οποίο πλέον στη ζωή μας είναι, πώς το λένε, 99% απαραίτητο στη ζωή μας, στην καθημερινότητά μας. Και ποιο είναι αυτό? Να συνδέσουμε τη συσκευή στο ίντερνετ, γιατί πλέον όλα σχεδόν γίνονται μέσω ίντερνετ. Οι χάρτες μας κατεβαίνουν μέσω ίντερνετ. Οπότε αν κάποιος έχει αγοράσει ένα μηχάνημα, παίρνει την άδεια από τον εκάστοτε dealer, πληρώνει το χάρτη του, απλά η διαδικασία μετά είναι να κάνει εγκατάσταση του χάρτη μέσα στην συσκευή. Οπότε πατάμε φουρούνο, ρύθμιση,
γενικά. Πηγαίνουμε εδώ στην συνδεσιμότητα, Wi-Fi ρυθμίσεις και ενεργοποιούμε το ασύρματο δίκτυο. Είναι όπως κατά κάποιο τρόπο κάνουμε στο κινητό. Θα μας βγάλει τα διαθέσιμα δίκτυα εδώ. Εγώ το δίκτυο που βρίσκομαι είναι αυτό, το βρίσκω, το πατάω, μου ζητάει τι επιλέγω να κάνω, σύνδεση και κάτω βγάζει το μενού. Εδώ γνώριμα πράγματα, γενικά τα χρησιμοποιούμε και στο κινητό μας, δεν είναι κάτι δύσκολο. Μετατρέπουμε τη γλώσσα στα αγγλικά. Εδώ το βελάκι δημιουργούμε κεφαλαία, οπότε εισάγω εγώ τον κωδικό του Wi-Fi που βρίσκομαι εδώ στο γραφείο. Φουρούνο, αλλάζω σε γράμματα 2022. Πατάω OK και περιμένω να συνδεθεί. Συνδέθηκε, πρασίνησε εδώ, οπότε η συσκευή μας πλέον είναι συνδεδεμένη στο ίντερνετ. Και να και ένας πολύ βασικός λόγος γιατί ζητάμε μια συσκευή καλό είναι να συνδέεται σε τακτικά χρονικά διαστήματα στο ίντερνετ. Βλέπετε ότι ήδη υπάρχει ένα μικρό update στο νέο TZMap. Προς το παρόν δεν θα το κάνω γιατί θέλω να δούμε τις άλλες ρυθμίσεις. Παρ' όλα αυτά δεν είναι κάτι, βλέπουμε εδώ τις επιλογές μας, αναβάθμιση τώρα, υπενθύμηση αργότερα κτλ. Παραλείψτε αυτή την έκδοση. Αν ήθελα να την κάνω τώρα θα την έκανα αναβάθμιση τώρα και προχωράνε τα βήματα κατευθείαν. Θα την κάνω αργότερα, οπότε υπενθύμηση αργότερα και φεύγουμε από εδώ μέσα. Πάμε τώρα να κατεβάσουμε τους χάρτες. Είπαμε, έχουν προπληρωθεί στο dealer όπου προμηθευτήκατε τη συσκευή, άρα οι χάρτες είναι ανοιγμένοι, ας το πούμε, έχουν την άδεια για να εγκατασταθούν στο μηχάνημα και αυτό που μένει μόνο είναι εμείς να ουσιαστικά να μπούμε μέσα στη συσκευή και να κάνουμε download τους χάρτες, να τους κατεβάσουμε. Οπότε πατάμε φούρουνο, πηγαίνουμε εδώ στους χάρτες αριστερά, μπαίνουμε αρχικά στο TZMap Store να δούμε την περιοχή όπου έχουμε ουσιαστικά επιλέξει. Είναι αυτή εδώ η περιοχή, όταν μιλάμε για την Ελλάδα οι χάρτες αφορούν αυτή την μπλε περιοχή που βλέπετε, δηλαδή είναι πολύ μεγάλη περιοχή, πιάνει Κύπρο, Τουρκία, Ιταλία κτλ. Κάνουμε και έναν έλεγχο εδώ, πατάμε έλεγχος λήψης αδείας, αρχείου αδείας, να δούμε δηλαδή ποιον χάρτη έχουμε ας πούμε ανοίξει, μας έχει ανοίξει ο dealer και βλέπουμε ότι είναι αυτός εδώ ο χάρτης. Βλέπετε ότι υπάρχουν και άλλες περιοχές ανά τον κόσμο που μπορούμε ανάλογα που θα πάει η συσκευή. Εμείς έχουμε τικαρισμένο αυτόν τον χάρτη που αφορά την περιοχή που βλέπουμε στο μπλε πλαίσιο εδώ. Οπότε φαίνεται ότι αν γίνει αυτή η διαδικασία και τικαριστεί ο χάρτης εδώ, σημαίνει ότι ο χάρτης είναι ανοιγμένος, είναι έτοιμος, διαθέσιμος για να τον εγκαταστήσουμε. Οπότε πηγαίνουμε πίσω, ξαναμπαίνουμε στους χάρτες. Τώρα μπαίνουμε πλέον στην ενημέρωση των TZMap και εδώ μπορούμε να κάνουμε και εδώ έναν έλεγχο για ενημερώσεις αν θέλουμε, να δούμε ότι είμαστε έτοιμοι, είναι διαθέσιμος ο χάρτης για να τον κατεβάσουμε. Βλέπετε εδώ μας έπιασε και παρόλο που είμαστε μέσα σε ένα μεταλλικό κτίριο, μας έπιασε το GPS. Οπότε περιμένουμε η μπλε μπάρα να γεμίσει ώστε και θα μας γράψει το μήνυμα ότι είμαστε ενημερωμένοι, ότι είμαστε έτοιμοι ουσιαστικά για να κατεβάσουμε τους χάρτες. Να πούμε λίγο εδώ ότι αν κάποιοι φίλοι έχουν δει κάποια βίντεο που κάναμε σχετικά με το Excel, είναι έτσι όμοια η διαδικασία, μας έβγαλε το μήνυμα είστε ενημερωμένοι, είναι η ίδια διαδικασία με το Excel. Οπότε πηγαίνουμε στην περιοχή που θέλουμε, βλέπουμε τα τετραγωνάκια και πατώντας πάνω σε κάθε τετραγωνάκι βλέπετε το buffering, την πράσινη μπαρίτσα ουσιαστικά που πατήσαμε, ότι κατεβαίνει ο χάρτης, φορτώνει ο χάρτης ουσιαστικά. Βλέπουμε και εδώ τη διαδικασία της μπάρας να επαναλαμβάνεται. Οπότε λήψη επιτυχής, πρασινίζει το κομμάτι. Ωραία. Πηγαίνουμε τώρα στο επόμενο. Πατάμε το επόμενο τετραγωνάκι που θέλουμε
και βλέπουμε η ίδια διαδικασία. Λήψη επιτυχής, άρα ο χάρτης μας έχει κατέβει. Και έτσι μπορούμε να κάνουμε και με τα υπόλοιπα τετραγωνάκια που θέλουμε. Βέβαια, όσο πιο πολλά πατάμε ταυτόχρονα, τόσο πιο θα αργεί η διαδικασία. Εντάξει, αναμενόμενο και λογικό να συμβεί αυτό, λόγω ότι δίνουμε περισσότερη πληροφορία να κατέβει μαζεμένη. Αναμένουμε και εδώ να κατέβει ο χάρτης και όπως είδαμε και πριν, εφόσον η μπάρα πρασινίσει, μας γράφει ότι είμαστε ενημερωμένοι και βλέπουμε εδώ τα τετραγωνάκια που έχουν πρασινίσει ότι βλέπετε ότι είναι οι περιοχές που έχουμε κατεβάσει τους χάρτες. Μπορούμε να κάνουμε, ανοίγοντας να ζουμάρουμε και να ξεζουμάρουμε, πατάμε εδώ, κατεβάζω κάποιες περιοχές ακόμα και μετά θα προχωρήσουμε στα επόμενα. Οπότε το βλέπετε, το κομμάτι των χαρτών είναι εύκολο. Είπαμε και η διαδικασία είναι κοινή με τα Excel, με τα Navnet Excel. Οπότε καταλαβαίνετε ότι το μηχάνημα μοιάζει πάρα πολύ με τη σειρά Navnet σε αυτό το κομμάτι. Λήψη επιτυχής. Άρα έχουμε κατεβάσει τα σημεία που θέλουμε και εννοείται ότι φυσικά μπορούμε να κατεβάσουμε και την υπόλοιπη Ελλάδα. Τώρα εγώ δεν με ενδιαφέρει, κατέβασα μόνο την περιοχή που ουσιαστικά εγώ κινούμαι και ψαρεύω. Οπότε πατάμε Χ, βγαίνουμε έξω, πατάμε και ένα κέντρο για να κεντράρει. Είπαμε, είμαστε τυχεροί, το μηχάνημα εδώ μέσα πιάνει. Συνήθως μέσα στα μεγάλα κτίρια και τα μεταλλικά είναι δύσκολη η λήψη σήματος, αλλά παρόλα αυτά έχει την δύναμη να πιάσει. Βλέπουμε εδώ κάποια σημεία, λιμάνια που έχει κατέβει ο χάρτης. Τώρα, εδώ τι κάνουμε? Τραβώντας το μενού από κάτω, πάμε να ρυθμίσουμε ουσιαστικά αυτό το πολύ σημαντικό χάρτη που μας προσφέρει πλέον η Furuno, και αυτή η λειτουργία είναι το TZ Vathy Vision. Έτσι, βγαίνω πάλι έξω, βλέπετε ότι εδώ έχουμε έναν κλασικό χάρτη, όπως έχουν, ας πούμε, τα περισσότερα μηχανήματα. Τραβώντας από κάτω το μενού, βλέπουμε εδώ τις επιλογές μας, διαλέγουμε το TZ Vathy Vision εδώ πέρα και ανοίγουμε, αν θέλουμε, τη σκίαση βυθού. Ουσιαστικά η σκίαση βυθού είναι αυτή η πολύχρωμη ανάλυση του χάρτη που μας προσφέρει το συγκεκριμένο μοντέλο. Την πρωτογνωρίσαμε στα Excel, θα μας ακολουθεί πλέον από εδώ και πέρα στα επόμενα μοντέλα. Είναι μια πάρα πολύ σημαντική λειτουργία, ένας πάρα πολύ ωραίος χάρτης και κυρίως για αυτούς που κινούνται σε άγνωστα μέρη, σε μέρη δηλαδή που δεν έχουν ξαναπάει. Θα πάρουν κάποιες πολύ σημαντικές πληροφορίες για να έχουν έτσι μια καλή εικόνα στο που θα κινηθούν πάνω σε μια περιοχή, για να, αν θέλουν να ψαρέψουν, εν πάση περιπτώσει να πλοηγηθούν. Τώρα, πριν προχωρήσω λίγο να κάνω κάτι, βλέπετε ότι εδώ σαν μια πρώτη εικόνα βλέπουμε ότι τα στοιχεία είναι λίγο μεγάλα. Εδώ τι κάνουμε? Μπαίνουμε Furuno, ρύθμιση, στα γενικά, μπαίνουμε στην αυτή την οθόνη και πηγαίνουμε εδώ πέρα σε αυτή την επιλογή που λέει Scale and Layout και το βάζουμε στο μέσο. Ουσιαστικά εδώ τι κάνουμε τώρα? Μικραίνουμε τα γράμματα που μας δίνουν τις πληροφορίες. Βλέπετε, μικρύνανε, δεν είναι τόσο μεγάλα πλέον, οπότε δεν καλύπτουν μεγάλο χώρο στην οθόνη μας. Λοιπόν, αυτό όσον αφορά τους χάρτες. Κατεβάσαμε τους χάρτες, ανοίξαμε από το μενού από κάτω το TZ Vathy Vision και τη σκίαση βυθού, που αν θέλουμε χρωματίζουμε ή αν θέλουμε δεν χρωματίζουμε. Τώρα πάμε να δούμε μια άλλη επιλογή. Από κάτω ακριβώς βλέπουμε εδώ που γράφει σκίαση πυθμένα. Πατώντας μέσα μπορούμε να αυξήσουμε ουσιαστικά, να κάνουμε δηλαδή, βλέπετε εδώ, πιο έντονες τις σκιές στις αυξομοιώσεις βάθους πάνω στο χάρτη. Βλέπετε εδώ έχουμε δύο ξέρες
οι οποίες τις σκιαγραφούμε περισσότερο ή λιγότερο. Αυτό τώρα έχει να κάνει καθαρά με το τι αρέσει στον καθένα. Αν κάποιος δεν το θέλει τόσο έντονο τη σκίαση, ξαναμπαίνει εδώ στη σκίαση πυθμένα και αφαιρεί τη σκιά που προσφέρει πάνω στον χάρτη μας. Βλέπετε ότι καθάρισε και γενικά ήρθε σε πιο normal επίπεδα. Τώρα, ο χάρτης, είπαμε, έχουμε το TZ Vathy Vision, τη σκίαση πυθμένα, και εδώ κάτω στο μενού, καταρχάς εδώ να πούμε ότι αυτή τη στιγμή δεν έχω ρυθμίσει τις μονάδες. Οι μονάδες είναι σε πόδια, οπότε μη σας παραξενεύει τα νούμερα, είναι πόδια και δεν είναι μέτρα. Λοιπόν, πατώντας εδώ πάνω, το μηχάνημα στο νέο χάρτη, στο TZ Maps, μας προσφέρει 5 επίπεδα λεπτομέρειας στις γραμμές των ισοβαθών. Και όσο πατάμε βλέπετε ότι σκουραίνουν οι ισοβαθείς, δηλαδή κάνει περισσότερες γραμμές για μεγαλύτερη λεπτομέρεια αναδιαστήματα μεταξύ των ισοβαθών. Είναι 5 σκάλες οι οποίες κάνουν κύκλο. Όσο πατάμε επανέρχεται στην πρώτη σκάλα. Εντάξει. Ξαναπατάμε, πηγαίνει στην δεύτερη. Βλέπουμε ότι οι γραμμές των ισοβαθών αρχίζουν και αυξάνονται. Εδώ γράφει κιόλας στο κυκλάκι το 2, πατάμε άλλη μια φορά, πάει 3. Βλέπουμε ότι οι ισοβαθείς, οι γραμμές αυξάνονται. 4, πάμε 5 και αν ξαναπατήσουμε ξαναπηγαίνει από την αρχή. Πάει στο 1, 1, 2 και τα λοιπά. Τώρα, είδαμε και το κομμάτι αυτό, είδαμε και τους χάρτες, οπότε πάμε τώρα σιγά σιγά να δούμε το επόμενο βήμα, που είναι να φτιάξουμε τις μονάδες. Εμείς στην Ελλάδα έχουμε μάθει να χρησιμοποιούμε τα μέτρα και κατά κύριο λόγο κάποιοι φίλοι επαγγελματίες κυρίως χρησιμοποιούν και τις οργές, που είναι έτσι έχει να κάνει πάλι με το τι βολεύει τον καθένα. Οπότε πατάμε φουρούνο, πηγαίνουμε ρυθμίσεις, κατεβαίνουμε κάτω εδώ που είναι οι μονάδες και βλέπουμε εδώ μια λίστα με κάποιες πληροφορίες διαθέσιμες, όπου εδώ θα πρέπει να μπούμε να τις αλλάξουμε. Συγκεκριμένα το βάθος που είναι σε πόδι θα το κάνουμε σε μέτρα, το μέγεθος ψαριού για το IQ-Fish θα το κάνουμε σε εκατοστό και όχι σε ίντσα, τη θερμοκρασία θα την κάνουμε σε βαθμούς Κελσίου που έχουμε συνηθίσει, ταχύτητα σκάφους τα αφήνουμε σε κόμβο ή μίλια ανά ώρα ανάλογα τι θέλει ο καθένας, και από εκεί και πέρα έχει κάποιες άλλες πληροφορίες οι οποίες κάποιοι τις χρησιμοποιούν, κάποιοι όχι. Ας αλλάξω και το βάρος ψαριού, να το κάνω σε χιλιογραμμάρια. Οπότε αλλάξαμε και αυτό το κομμάτι και βγαίνουμε έξω και πλέον βλέπουμε ότι στο χάρτη μας επάνω γράφει μέτρα, 300 μέτρα, 400 και όχι οργές και πόδια. Οπότε πάει το κομμάτι του χάρτη, το είπαμε, το αναλύσαμε. Πάμε τώρα να δούμε τα στίγματα. Λοιπόν, όπως είπαμε και στο προηγούμενο βίντεο, υπάρχει εδώ στα αριστερά του μηχανήματος, όπου είναι το κουμπί, αυτή η θύρα, όπου μέσα είπαμε ότι θα δούμε την κάρτα του χάρτη, θα τη βρούμε ουσιαστικά μέσα στη συσκευασία, και από κάτω είναι η θύρα ή Type-C, την οποία την χρησιμοποιούμε για αυτό το λόγο, δηλαδή για να εισάγουμε και να εξάγουμε διάφορες πληροφορίες, στίγματα κτλ. Τώρα, παίρνουμε ένα στικάκι, όπως είπαμε, τύπου Type-C, βλέπετε. Εδώ εγώ έχω ήδη προφορτωμένα κάποια στίγματα. Τα έχω πάρει από το GP1971 και έχουμε πει αρκετές φορές, έχουμε κάνει αναλύσεις πολλές φορές, ότι καλό είναι όταν κάνουμε την εξαγωγή των στιγμάτων να γίνεται σε μορφή GPX. Είναι η πιο γνωστή μορφή και πιο συνηθέστερη, ώστε να είναι κοινή μορφή, ώστε να μπορούν να διαβάσουν όλα τα μηχανήματα. Οπότε βγάζοντας σε μορφή GPX από το GP 1871-1971,
έχω περάσει τα στίγματά μου μέσα σε αυτό το στικάκι και το περνάω στην θύρα. Το κούμποσα. Εδώ μας βγάζει ένα μήνυμα. Ουσιαστικά τι κάνει? Αναγνωρίζει το στικάκι και μας λέει αν αποδεχόμαστε ή αν δεν αποδεχόμαστε την σύνδεση μαζί του για να πάρουμε τις πληροφορίες. Οπότε εδώ πατάμε allow, που σημαίνει αποδέχομαι. Μπαίνουμε πλέον στο μενού μας φουρούνο, ρύθμιση πάλι, και κατεβαίνουμε κάτω στα αρχεία. Ωραία, εδώ στα αρχεία βλέπουμε την εισαγωγή-εξαγωγή και από κάτω είναι η ρύθμιση της αντιγραφής. Ρυθμίσεις backup βλέπουμε εδώ. Εντάξει, εδώ μας ζητάει τον κωδικό, πάντα θα μας το ζητάει σε τέτοιες περιπτώσεις, τον κωδικό που χρησιμοποιούμε ουσιαστικά και για το μηχάνημα όταν το ανοίγουμε, αλλά και όταν μπαίνουμε ουσιαστικά μέσα σε κάποιες σελίδες του μηχανήματος, οι οποίες κατά κάποιο τρόπο είναι προσωπικές και δεν θέλουμε να μπει άλλος. Λοιπόν, εντάξει, πάμε πίσω. Οπότε μπαίνουμε στην εισαγωγή-εξαγωγή. Εδώ, έτσι για να έχετε και μια εικόνα, πατώντας εδώ στη μορφοποίηση εξαγωγή αρχείου, βλέπετε εδώ είναι κάποιες μορφές οι οποίες αυτές αφορούν την εξαγωγή. Δηλαδή όταν πάμε να βγάλουμε κάτι από το μηχάνημα, τα στίγματα παραδείγματος χάρη είναι αυτή η επιλογή που είπαμε πριν, GPX. Δηλαδή και από εδώ, αν τραβήξουμε τα στίγματά μας για να τα βάλουμε σε ένα άλλο μηχάνημα, καλό είναι να επιλέξουμε την επιλογή GPX. Παρόμοια λειτουργία έχουν και τα GP 1871, 1971, οπότε επιλέγουμε την μορφή που θέλουμε και έτσι θα εξάγουμε τα στίγματά μας. Τώρα πάμε πίσω. Εδώ πλέον έχουμε τα στίγματα στο στικάκι και πάμε να κάνουμε εισαγωγή. Οπότε επιλέγουμε εισαγωγή. Βλέπετε πάλι μας ζητάει πάλι το μηχάνημα τον κωδικό 1, 2, 3, 4, 5, 6. Μας ανοίγει ουσιαστικά και κάνουμε ξανά εισαγωγή και πλέον εδώ μας εμφανίζει το στικάκι, το USB 1 δηλαδή, και μας δείχνει τη διαθέσιμη εξαγωγή που είχα κάνει από το GP των στιγμάτων. Πατάμε πάνω, μας ειδοποιεί ότι αυτή είναι και θα προσθέσει σημεία απορίας και ό,τι άλλο περιέχει μέσα. Θέλετε να προχωρήσετε, ok. Ένα μήνυμα στο να μην πειράξουμε το μηχάνημα, είναι δευτερόλεπτα, κρατάει 1-2 δευτερόλεπτα. Η εισαγωγή ολοκληρώθηκε, ok. Οπότε βγαίνουμε έξω τώρα και βλέπουμε εδώ ότι πλέον μπήκανε κάποια στίγματα στο GPS μου. Τα στίγματα που ήθελα να μεταφέρω. Εντάξει, οπότε τα στίγματά μου είναι έτοιμα, έχουν περαστεί και τα έχω πλέον διαθέσιμα στην νέα μου συσκευή. Εντάξει. Τώρα τελειώνουμε από εδώ, βγάζω το στικάκι, κλείνω και το καπάκι και πλέον αυτό που μας έμεινε είναι να δούμε τις ρυθμίσεις του μηχανήματος. Κάνω μια ανακεφαλαίωση, ανοίξαμε τη συσκευή, βάλαμε τη γλώσσα, το συνδέσαμε στο ίντερνετ, κατεβάσαμε τους χάρτες, περάσαμε στίγματα. Πάμε τώρα να δούμε όσο αφορά το βυθόμετρο, να δούμε εδώ τι ρυθμίσεις πρέπει να κάνουμε. Πολύ σημαντικό επίσης είναι να επιλέξουμε τον αισθητήρα που δουλεύουμε. Το μηχάνημα δουλεύει μέχρι και 2 αισθητήρες. Αν έχουμε έναν αισθητήρα chirp, λόγω της ταυτοποίησης του αισθητήρα, δηλαδή υπάρχει ένα καλώδιο TDID, ουσιαστικά διαβάζει τον αισθητήρα, θα τον επιλέξει το μηχάνημα μόνο του. Πάμε όμως να δούμε λίγο σε περίπτωση που έχουμε 2 αισθητήρες, πού τους βρίσκουμε, πού βρίσκουμε τους αισθητήρες και πώς μπορούμε να τους επιλέξουμε. Πατάμε φουρούνο, ρύθμιση, πηγαίνουμε στο βυθόμετρο, αρχική εγκατάσταση ανιχνευτή ψαριών, εγκατάσταση μεταλλάκτη, έτσι τον ονομάζει μέσα το μηχάνημα τον αισθητήρα μας, και πηγαίνουμε εδώ πέρα που λέει αριθμός μοντέλου. Εδώ θα δούμε όλη τη διαθέσιμη λίστα με διάφορους αισθητήρες. Λοιπόν, κατεβαίνοντας προς τα κάτω θα δούμε P319, P66, P45 κτλ. Εμείς αν έχουμε έναν P66, βλέπουμε εδώ σε παρένθεση είναι 600W και στην παρένθεση P66, οπότε επιλέγουμε τον P66.
Αν έχουμε έναν, ας πούμε, TM260, θα τον βρούμε πιο κάτω, βλέπουμε 1 kW TM260. Λοιπόν, αν έχουμε TM185, θα τον βρούμε εδώ, TM185 μη, οπότε τον επιλέγουμε. SS175 μη, low, high, βλέπουμε διάφορους αισθητήρες διαθέσιμους, όπως επίσης και ο 300W TM150M. Τώρα, αν έχουμε, εδώ είναι όλοι οι μονοί αισθητήρες, ξεκινάνε όλοι οι μονοί αισθητήρες και όσο κατεβαίνουμε, πηγαίνουμε στους αισθητήρες όπου είναι ζευγαροποιημένοι. Δηλαδή, είπαμε, το μοντέλο, το TZMAP δουλεύει δύο αισθητήρες, P66 με, παραδείγματος χάρη, TM185. Κατεβαίνουμε κάτω και βλέπουμε τις επιλογές V175, TM185 και 600W PWD. Δηλαδή αυτός, αν το πάρουμε από κάτω 1, 2, 3, 4, είναι ο αισθητήρας ο οποίος, η επιλογή μάλλον που δουλεύουμε 185 μαζί με P66. Εντάξει, είναι αυτή η επιλογή. Αν έχουμε P66 με TM150, πηγαίνουμε πιο πάνω και θα δούμε 300W V150 ή TM150 και 600W. Επιλέγουμε αυτόν τον αισθητήρα, αυτή την επιλογή όπου είναι η ζευγαροποίηση δύο αισθητήρων TM150 με 600W P66 κτλ. Εντάξει, οπότε κάτω θα βρούμε τους ζευγαροποιημένους αισθητήρες σε περίπτωση που έχουμε δύο αισθητήρες μαζί. Λοιπόν, ήρθαμε στην σελίδα του βυθόμετρου, είναι σε αναμονή, έτσι είναι όλα τα μηχανήματα. Οπότε και εδώ πλέον τραβάμε μενού από κάτω και ερχόμαστε στο μενού του βυθομέτρου. Εδώ έχουμε μονή συχνότητα, κλείδωμα βυθού, zoom βυθού, mark zoom κτλ. Εγώ επιλέγω συνήθως zoom βυθού. Άρα ουσιαστικά από τις ρυθμίσεις του βυθομέτρου είναι ελάχιστα αυτά που θα πειράξουμε. Κατά κύριο λόγο μας τα προσφέρει έτοιμα, δηλαδή η εταιρεία τα έχει προρυθμισμένα, το έχουμε ζητήσει αυτό από την Ιαπωνία και έρχονται τα μηχανήματα έτοιμα σεταρισμένα. Λοιπόν, προώθηση εικόνας 1:1. Αυτό είναι κανόνας εδώ, δεν το πειράζουμε, το αφήνουμε εδώ. Αυτόματο εύρος είναι επιλεγμένο, βλέπετε, εδώ είναι, το έχω βγάλει, είναι επιλεγμένο, είναι το εύρος που ουσιαστικά κάθε φορά που κάνουμε αλλαγές βάθους να μας κρατάει στην κλίμακα βάθους που βρισκόμαστε εκείνη τη στιγμή. Πάμε στο κομμάτι της λειτουργίας παύλα απολαβής. Έχουμε πει ότι τα φουρούνο πλέον από το FCV 800 και μετά Excel και τώρα στα TZMAP μας ακολουθεί το Dynamic Auto Gain. Οπότε το κρατάμε το μηχάνημά μας στην αυτόματη αλεία. Δεν το βάζουμε σε κάποια άλλη, δεν χρειάζεται να πειράξουμε το οτιδήποτε. Είπαμε ότι το μηχάνημα ρυθμίζει μόνο του την απολαβή. Στη μετατόπιση απολαβής το κρατάμε στο 0, δεν το πειράζουμε, δεν το ανεβάζουμε, γιατί θα δείτε στην πορεία ότι κατά τη διάρκεια του ψαρέματος όλη την αλλαγή θα την κάνει μόνο του το μηχάνημα, χωρίς να χρειάζεται εσείς να πειράζετε την απολαβή. Τώρα, κατεβαίνοντας κάτω θα δούμε εδώ το stand-by. Είναι ουσιαστικά η εκπομπή του μηχανήματος. Θα τη βρίσκουμε κατά κύριο λόγο κλειστή για λόγους ασφαλείας, να μην ξεχαστεί κάποιος με κουμπωμένο τον αισθητήρα επάνω στο μηχάνημα και βγει ένας αισθητήρας έξω και δουλεύει στον αέρα χωρίς το νερό, χωρίς να ψύχεται δηλαδή και γίνει κάποια ζημιά. Οπότε πάμε δίπλα, επικαλύψεις, ερχόμαστε πλέον δίπλα. Τώρα, φίλτρο παρεμβολών κλειστό. Λευκός δείκτης είναι η λευκή γραμμή κάτω. Εγώ προσωπικά δεν τη χρησιμοποιώ και προτείνω να την κλείσετε κι εσείς, εκτός αν κάποιος τη χρειάζεται. Εδώ είναι οι παλέτες, βλέπουμε λευκή, γαλάζια, μαύρη, μπλε, μπλε ανοιχτό και sunlight. Η sunlight είναι η γνωστή παλέτα που δουλεύουμε τα τελευταία χρόνια στα φουρούνο. Πάμε δεξιά, βλέπουμε δυναμική παλέτα και αυτή την ενεργοποιούμε. A-scope, το γράφημα θερμοκρασίας δεν χρειάζεται, δεν το χρησιμοποιούμε. Διάκριση βυθού και AccuFish είναι τα δύο γνωστά όπλα της φουρούνο, τα οποία τα χρησιμοποιούμε με τη χρήση του P66. Είναι γνωστό, έτσι, είναι δύο λειτουργίες τις οποίες τις χρησιμοποιούμε
κατά κύριο λόγο με τον αισθητήρα το B66. Οπότε, από θέμα ρυθμίσεων βυθομετρικά είναι αυτές. Μπορούμε να βάλουμε και ένα demo. Πατάμε γενικά, demo, αρχείο επίδειξης. Έχει εδώ μια επιλογή, την επιλέγουμε. Πατάμε Χ, βγαίνουμε έξω και ξεκινάει το demo να δουλεύει. Μας αναφέρει και πάνω ότι είναι λειτουργία demo. Λοιπόν, zoom βυθού. Και εδώ βλέπετε έτσι μια περιήγηση του demo όσον αφορά το βυθόμετρο. Αυτά από θέμα του βυθόμετρου, δεν χρειάζεται κάτι άλλο να πειράξουμε. Dynamic Auto Gain συνεχίζουμε, το κρατάμε. Τώρα αν κάποιος θέλει να το δουλέψει χειροκίνητα, ας το δουλέψει, πάντως σας το προτείνω, δεν χρειάζεται να πειράξετε κάτι. Το βλέπετε άλλωστε και στα βίντεο και στα ποσταρίσματα που κάνουμε στα social, Facebook κτλ, ότι το μηχάνημα δουλεύει πάρα πολύ καλά. Μάλιστα είχα αναφερθεί, είχα κάνει και ένα βίντεο για τη λειτουργία αυτή, πως το μηχάνημα από 150 μέτρα βγήκαμε στα 40 και δούλευε άψογα το auto gain μόνο του. Λοιπόν, τώρα όπως βλέπουμε την οθόνη μας, γνωρίζουμε και από τα προηγούμενα μοντέλα, έχουμε κρυφά μενού εδώ. Εδώ είναι τα μενού, ουσιαστικά είναι ένα μενού πληροφοριών, ταχύτητες, μοίρες, θερμοκρασίες, στίγματα κτλ. Βλέπουμε ότι εδώ σε σχέση με το GP έχουμε πολύ περισσότερη πληροφορία. Μας δίνει δύο επιλογές ως δεδομένα και βυθόμετρο, που εδώ πέρα μπορούμε να επιλέξουμε τι θέλουμε να κρατήσουμε και τι θέλουμε να αλλάξουμε. Πώς γίνεται αυτό? Αφού ανοίξουμε τη στήλη αυτή, τώρα την κλείνω μία, την ανοίγω, πατάμε εδώ στο Edit. Εδώ μας ανοίγει ένα μενού και λέει αν θέλουμε να προσθέσουμε ή να κλείσουμε, εν πάση περιπτώσει, την επιλογή αυτή. Από τη στιγμή που το πατήσουμε το Edit, εδώ δίπλα ανοίγουν αυτές οι γκρι τελίτσες σε κάθε πλαίσιο. Οπότε πατάμε πάνω εδώ και δεξιά ανοίγει οι επιλογές οι οποίες κάνουμε αφαίρεση αν θέλουμε, βλέπετε. Πατάω εδώ αφαιρώ, πατάω εδώ αφαιρώ και βλέπετε ότι μικραίνουν, λιγοστεύουν οι πληροφορίες. Ή αν θέλω προσθέτω. Οπότε εδώ αν θέλω να προσθέσω κάτι, sonar ή ξέρω εγώ οτιδήποτε άλλο, πληροφορίες ταξιδίου, πόσα μίλια έχω κάνει κτλ. Πατώντας εδώ είτε προσθέτω είτε αφαιρώ. Αφού κάνω την επιλογή μου, το κλείνω και επανέρχεται στα φυσιολογικά επίπεδα. Έχω επιλογές από αρκετές πληροφορίες τόσο στα δεδομένα όσο και στο βυθόμετρο εδώ που μας γράφει να προσθέσω διάφορες λειτουργίες. Το κλείνω και είμαστε έτοιμοι. Αυτά όσο αφορά το TZMap. Κάτι τελευταίο, εδώ πατώντας στο μενού βλέπουμε κάποιες λειτουργίες όπου μπορούμε να δημιουργήσουμε τους δικούς μας πίνακες με τις χρήσεις όπως GPS, βυθόμετρο κτλ. Πώς κάνουμε μια καινούργια σελίδα? Πατάμε εδώ κάτω που λέει δημιουργία νέας σελίδας. Ερχόμαστε εδώ που μπορούμε να επιλέξουμε 1, 2, 3, 4, 2 wide, δηλαδή σε μακρύ άνοιγμα, μέχρι και 4 στήλες μπορούμε εδώ άνετα. Ας βάλουμε τώρα αυτήν εδώ. Οπότε από τη στιγμή που θα επιλέξουμε 1, 2, 3 κτλ, τραβάμε δεξιά από το μενού αυτά που θέλουμε να περάσουμε εδώ πέρα. Πατάμε το βελάκι και βλέπετε ότι έχει ανοίξει το GPS μας και ο χάρτης μας σε αυτή τη νέα, ας πούμε, μόδα των μηχανημάτων στην wide, δηλαδή μακριά οθόνη και όχι που χωρίζαμε δεξιά και αριστερά. Είναι και αυτό μια επιλογή. Οπότε επαναλαμβάνω, πατάμε φουρούνο και εδώ πέρα μπορούμε να δημιουργήσουμε διάφορες οθόνες παρατεταμένα. Μπορούμε να κάνουμε μια επεξεργασία της οθόνης ή να την σβήσουμε. Βλέπετε ότι την έσβησα εγώ τώρα
Μπορούμε να κάνουμε μια νέα οθόνη με 4 και να βάλουμε ας πούμε GPS, να βάλουμε ένα βυθόμετρο, να βάλουμε το side scan και αν έχουμε ας πούμε κάποιο ραντάρ, οπότε βλέπετε 4 πλαίσια, ή να επιλέξουμε τον κινητήρα μας. Πατάμε το βελάκι νη επάνω και βλέπουμε 4 πλαίσια πλέον στο μηχάνημα, κινητήρας, side scan, βυθόμετρο, GPS. Λοιπόν, αυτά όσο αφορά το TZ Map, βασικές λειτουργίες, και έρχονται και άλλα βίντεο που θα αναλύσουμε και άλλα πράγματα στην πορεία.